Αλλάζω θέση, αλλάζουμε και θέμα. Θα πάμε να δούμε αυτό το θέμα με τους χρυσοθύρες, οι οποίοι πολλαπλασιάζονται στη χώρα μας. Υπάρχουν περίπου 10.000 άνθρωποι που νόμιμα ή παράνομα ψάχνουν χρυσούς. Ναι, πού το ψάχνουν, σε σπηλιές, σε πηγάδια, σε δάση, σε δοξασίες, σε μύθους, σε ιστορίες που μπορεί να έχει αφηγηθεί κάποιος. Εάν πας σε ένα χωριό, όποιο χωριό θες, και κάτσεις στο καφενείο και ανοίξεις τη ίδια συζήτηση, δεν υπάρχει περίπτωση να μην σου πούνε μια ιστορία που να αφορά σε κάποιον ή σε κάποιους που μπορεί να έχουν πάει κάπου στα ορεινά, μέσα στα βράχια και να ψάχνουν κρυμμένους θησαυρούς. Τουρκοκρατία είναι το ένα που λένε όλοι. Εγγλέζοι που πετάξανε λίρες είναι το δεύτερο. Γερμανοί που αφήσανε λίρες είναι το τρίτο. Λοιπόν, και βέβαια πολλές φορές τα περιστατικά αυτά καταλήγουν και σε τραγωδίες. Όχι πολλές, αλλά αρκετές φορές, όπως αυτή η πρόσφατη στους γόνους της Λάρισσας. Λοιπόν, Θανάσης Νεοχωρίτης είναι ο πρόεδρος κοινότητας Πτελεού και είναι ξάδελφος του 53χρονου χρυσοθύρα, ο οποίος έχασε τη ζωή του. Στην παρέα μας ο κύριος Γιάννης Κυρίτσης, ο οποίος έχει ανιχνευτές μετάλλων και ο ίδιος πραγματοποιεί τέτοιες εξορμήσεις. Και ο κύριος Γιώργος Τσούκαλης, ιδιωτικός ερευνητής, θα μας δώσει και αυτός τις πληροφορίες του, κύριε Πιταρά. Ναι. Ο Σωτήρης Μπαρσάκης, να ξεκινήσουμε από εκεί, για να δούμε λίγο και ποια είναι η διαδικασία, δηλαδή πόσο νόμιμα είναι αυτά. Ή πώς πρέπει τι πρέπει να ακολουθεί κάποιος για να κάνει μια τέτοια έρευνα. Καλή σας ημέρα λοιπόν. Βρισκόμαστε εδώ με τον κύριο Κυρίτσι σε μια περιοχή εδώ στο Χαϊδάρι. Έχουμε εξοπλισμούς. Κύριε Κυρίτσι, εμπορεύεστε τέτοιους εξοπλισμούς. Να μας πείτε λίγο το κόστος, πόσο έχει αυξηθεί, αν σας έχει αυξηθεί η ζήτηση τέτοιων εξοπλισμών και να μας πείτε αν έχει κάποιος όντως βρει με αυτούς τους εξοπλισμούς κάτι σε χρυσαφικό, είτε λίρα είτε οτιδήποτε. Βεβαίως. Καταρχήν καλημέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, να μιλήσουμε για τους ανιχνευτές μετάλλων. Η χώρα μας, επειδή έχει όλη αυτή την πολύ μακρά ιστορία, έχει πάρα πολλά συμβάντα καταστροφών, πολέμων, μεταναστεύσεων και ο κόσμος εκεί την εποχή που δεν υπήρχαν τράπεζες, για να ασφαλίσει ό,τι είχε, το έκρυβε στο χώμα. Εξαιτίας αυτού δηλαδή υπάρχει μια σταθερή ζήτηση ανιχνευτών μετάλλων στην χώρα μας. Πρέπει να τονίσω ότι περισσότερες αυτές οι πληροφορίες είναι θρύλοι. Ναι. Δηλαδή κινούνται μεταξύ του μύθου και της πραγματικότητας. Ναι, άκουσα, μου είπανε. Ναι. Πολλοί κόσμος που έχει ασχοληθεί με αυτή τη δραστηριότητα δεν βρήκε τελικά το θησαυρό, αλλά σε ένα μεγάλο ποσοστό κατέληξαν να γίνουν χομπίστες της ανίχνευσης μετάλλων. Δηλαδή αυτό το οποίο βλέπετε στο εξωτερικό, ο κόσμος στις Κυριακές, στα χωράφια, στις παραλίες. Καλά, είναι και λίγο αιμονή αυτό το πράγμα. Από ένα σημείο και έπειτα σου γίνεται αιμονή. Λες δεν μπορεί. Μπαίνεις στη διαδικασία να ψάχνεις. Δηλαδή αρχίζεις μετά και λες μήπως να πάω και 1 μέτρο παραδίπλα, μήπως να πάω και 2 μέτρα παραδίπλα. Κατέληξαν δηλαδή αντί να βρουν το θησαυρό, να βρουν ας πούμε ένα κουμπί από κάποια στολή του πολέμου, ένα παλιό νόμισμα, ένα παλιό κάλικα. Εσείς επειδή κρατάτε έναν ανιχνευτή στα χέρια σας, επειδή κρατάτε έναν τέτοιον ανιχνευτή στα χέρια σας, μπορείτε να μας δείξετε, να ρίξετε κάτι κάτω να δούμε πώς το κάνει. Και το δεύτερο που θέλω να σας ρωτήσω, όσο μας κάνετε την αναπαράσταση, είναι: βρίσκω εγώ ένα θησαυρό, βρίσκω λίρες. Αυτές τις κρατάω εγώ ή τις δίνω στο κράτος? Παίρνω άδεια από το κράτος για να ψάξω? Ή κάτσε, ένα, μην μπερδευτούμε. Ναι. Να δούμε λίγο τη διαδικασία. Για το πρώτο σκέλος, μπορείτε να πάρετε άδεια για να χρησιμοποιείτε τον ανιχνευτή μετάλλων. Αυτό γίνεται χωρίς κόστος. Πρέπει όμως προηγουμένως να συγκεκριμενοποιήσετε ακριβώς τις περιοχές. Δηλαδή, δίνετε κάποια τοπογραφικά. Θέλω να κάνω έρευνα στο νομό Μαγνησίας, ας πούμε. Εκτυπώνω 10-15 τοπογραφικά εκτάσεως γύρω στα 2 χιλιόμετρα το κάθε ένα και τα καταθέτω μαζί με την άδεια, μαζί με την αίτηση. Συγγνώμη. Αυτό μπορεί να πάρει γύρω στους 2-3 μήνες και θα μου εγκριθούν οι έρευνες σε αυτές τις περιοχές οι οποίες είναι εκτός αρχαιολογικού ενδιαφέροντος. Δηλαδή δεν είναι στις κίτρινες και στις κόκκινες ζώνες. Αυτή τη διαδικασία την έχουν κάνει πάνω από 3.000 άνθρωποι και έχουν εκδοθεί και ανάλογα τόσες άδειες μέχρι στιγμής στην Ελλάδα. Ναι. Αυτή είναι η κανονική οδός, η νόμιμη οδός. Συνήθως έτσι σε πολύτιμη. Αυτή είναι η νόμιμη οδός και είναι η καλύτερη οδός και τη διαδικασία αυτή την αναλαμβάνουμε χωρίς κόστος για όσους αγοράζουν τον ανιχνευτή. Ναι. Έτσι. Ο ανιχνευτής πόσο κοστίζει αυτός, για να ξέρει ο κόσμος περίπου τι τιμές κυμαίνονται? Σύγχρονοι ανιχνευτές μετάλλων από 180 ευρώ έως και 5.000 ευρώ μπορεί να έχουμε, ανάλογα το βάθος που θέλουμε να χτυπήσει. Ωραία. Ο συγκεκριμένος πόσο κοστίζει και μέχρι τι βάθος μπορεί να εντοπίσει κάτι έτσι πολύτιμο ή μη πολύτιμο? Βεβαίως, ο συγκεκριμένος έχει πολλά δυνατά χαρακτηριστικά. Μπορεί να κάνει κατάδυση και στα 20 μέτρα εντός θαλασσινού νερού. Μπορεί να χτυπήσει μέχρι 1,5 μέτρο ένα ογκώδες αντικείμενο.
και μέχρι τους 40 με 45 πόντους ένα μεμονωμένο νόμισμα. Ωραία. Εδώ τι έχουμε, για πάμε να το δούμε. Κοιτάξτε, ακούστε τον ήχο που κάνει. Η έρευνα γίνεται απλά κουνώντας το δίσκο πέρα δόθε. Όταν έχουμε αυτός ο ήχος, τι υποδεικνύει? Ο μπάσος τόνος σημαίνει ότι έχουμε χτυπήσει κάτι άχρηστο. Είναι σίδερο αυτό δηλαδή. Να ψάξουμε λίγο να δούμε μήπως υπάρχει κάτι εδώ σε αυτό το σημείο. Αν αντίθετα έχουμε πιο οξύ τόνο. Αυτό τι είναι? Κάτι μ' αρέσει αυτός ο ήχος. Μ' αρέσει. Αυτό είναι μέταλλο ευγενές. Δηλαδή μπορεί να είναι χρυσό, σασίμι, ένα χάρκινο νόμισμα παράδειγμα. Να κλείσουν οι κάμερες παρακαλώ. Έτσι. Θα το πάρεις Σωτήρη και να φύγεις. Εδώ κάτι έχει δηλαδή. Να το σκάψουμε λίγο να δούμε. Η συνέχεια κατόπιν γίνεται με ένα εργαλείο το οποίο λέγεται pinpointer. Είναι αυτό εδώ δηλαδή. Και προχωράω. Τα σακιά, Γιώργο, πιάσ' τα σακιά. Εδώ κάνω την επικέντρωση. Αυτό μου χτυπάει και δονείται εδώ στο χέρι μου μέσα. Ότι εδώ είναι ο στόχος, για να μην χάνω χρόνο δηλαδή. Όπως με το μεγάλο ανιχνευτή έχουμε το μεγάλο ποινίο και μας δυσκολεύει. Κάτι βρήκαμε. Τι είναι αυτό, νόμισμα? Λοιπόν, αυτό δεν είναι νόμισμα. Είναι ένα κουμπί από τον Αγγλικό στρατό. Καθώς βρισκόμαστε εδώ στο Χαϊδάρι. Έχει γίνει ας πούμε κάποιες συμπλοκές στην εποχή των Δεκεμβριανών και είναι ένα σύνηθες έβριμα εδώ να βρίσκουμε είτε κάλικες είτε κουμπιά από τις στολές. Αυτή είναι η διαδικασία τώρα που ακολουθούμε, είτε νόμιμα είτε παράνομα, για να ξεκινήσουμε να βρούμε θησαυρό εντός εισαγωγικών ή εκτός.